Νίκο, είναι μια από τις πιο σημαντικές καταθέσεις αυτή της 17χρονης, η οποία είναι φίλη της 24χρονης Γεωργίας και βρέθηκαν μαζί στο συγκεκριμένο πάρτι το βράδυ της παραμονής πρωτοχρονιάς. Σύμφωνα λοιπόν με πληροφορίες, αυτά που κατέθεσε η 17χρονη στους αστυνομικούς είναι τα εξής που θα ακούσουμε τώρα. Φτάσαμε, λέει το κορίτσι, στο δωμάτιο 401, όπου συναντήσαμε περίπου 13 άτομα. Από αυτά, άντρες ήταν 5-6. Από την πρώτη στιγμή δεν ήθελα να μείνω. Χωρίς να μπορώ να είμαι σίγουρη, οι περισσότερες γυναίκες μου έμοιαζαν εκδιδόμενες και έμεινα έκπληκτη από το κλίμα. Λίγο πριν φύγουμε από το πάρτι, έφτασα στο ξενοδοχείο ένα περιπολικό της αστυνομίας, θορυβήθηκαν και έκλεισαν τη μουσική. Μία από τις κοπέλες που ήταν εκεί φώναζε: «Τι φοβάστε, αφού είμαι εγώ εδώ», αφήνοντας υπονοούμενα. Μετά από ένα μισάωρο και ενώ η Γεωργία ήταν πολύ μεθυσμένη, ξεκινήσαμε για να φύγουμε. Μόλις κατεβήκαμε, η Γεωργία άρχισε να λέει ότι δεν είναι καλά και θα έπαιρνε το αυτοκίνητό της για να γυρίσει σπίτι. Έπειτα από περίπου 10 λεπτά την κάλεσα για να δω τι κάνει. Μου είπε ότι άλλαξε γνώμη και θα έμενε στο ξενοδοχείο. Όπως και έγινε, Νίκο, γύρισε πίσω στο ξενοδοχείο.